Hello guys, Κράτσα εδώ και σήμερα θα σας δείξω πώς να φτιάξετε ένα shooter game Poppy Playtime Edition Part 2. Είχαμε φτιάξει αυτά εδώ πέρα προηγουμένως. Είχαμε βάλει τα directions, απλά τώρα είχαμε βάλει τα directions και με αυτό. Ναι, είχαμε φτιάξει τέλος πάντων αυτό και τώρα θα φτιάχναμε το movement. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε για το movement. Λοιπόν, είχαμε φτιάξει αυτά εδώ. Try move λοιπόν. Change x by dx. Και μετά change y by dy. Πάμε να το τεστάμε. Δουλεύει, αλλά το θέμα είναι ότι τρέχει πάρα πολύ αργά. Οπότε πάμε στο operators και βάζουμε λοιπόν, βάζουμε αυτό εδώ πέρα. Εδώ. Επίσης, πρωτού συνεχίσω, θέλω να κάνεις μία εγγραφή στο κανάλι μου και ένα like. Ελπίζω να έχεις όρεξη σήμερα για να φτιάξεις ένα game στο Scratch. Και ελπίζω να σε βοήθησα. Ναι, ωραία. Λοιπόν, λειτουργεί. Τέλεια. Αφού λειτουργεί, τώρα θα προσθέσουμε εδώ δύο if και βάζουμε ξανά εδώ if. Βάζουμε αυτό εδώ πέρα το σήμα από τα operators 0, βάζουμε C A D W S. Ok, λοιπόν, προσθέτουμε αυτά εδώ A D και W S. Sweet custom εδώ πέρα του συν. Πάμε να δούμε. Λοιπόν, εδώ πέρα δεν θέλουμε να κάνει custom αυτό, σωστά? Ναι, οπότε θα βάλουμε να ξεκινάει πάντα από το 2 και μετά floor of mode. Πάμε να δούμε πού θέλουμε να τελειώνει. Στο 13. Ok, βάζουμε εδώ 13, αλλά δεν λειτουργεί. Οπότε πάμε να κάνουμε ένα νέο variable και βάζουμε, όχι, ναι, εδώ walk custom. Ok, change walk custom by 0,5. Test time. Πάμε να... ναι, walk customs. Τέλεια. Τώρα λογικά ναι, λειτουργεί. Τέλεια. Απλά το θέμα είναι ότι, δείτε, δεν σταματάει. Ok, λοιπόν. Βγάζουμε αυτό το βάζουμε. Λοιπόν, επιλέγουμε αυτά εδώ και βγάζουμε το if. Βάζουμε else set to 0 if ίσον αυτό εδώ το σήμα. Βάζουμε for custom to standing. Ωραία. Και βάζουμε εδώ standing. Ok. Wall custom speed custom to standing. Ok, πάμε να δούμε. Ναι, τέλεια. Τώρα λειτουργεί
Ωραία. Τέλεια, αφού έχουμε όλα αυτά, πάμε να κάνουμε, τι άλλο θέλουμε να προσθέσουμε. Α, ναι, ωραία, θα πάρω το backpack και θα βάλω μέσα στο floor. Ωραία, να δω το floor. Λοιπόν, when clicked, go to front layer, για να μπορεί να φαίνεται. Okay. Να δώσω. Μην το κοιτάτε αυτό. Λοιπόν, θα το φτιάξουμε εμείς. Τέλεια. Να το. Αλλά πρώτα θα το φτιάξουμε. Νομίζω. Βασικά όχι. Οκ. Λοιπόν, προσθέσουμε αρχικά when clicked go to back layer, so go to εδώ πέρα 0, 0. Οκ. Λοιπόν, και τώρα στο forever βάζουμε αυτό εδώ και μετά αυτό εδώ. Αυτά είναι τα custom, δεν χρειάζεται να αλλάξετε κάτι. Μετά αυτό εδώ και μετά αυτό εδώ. Προσθέτουμε αυτό, μετά αυτό, αυτό και τελευταίο αυτό και θα έχουμε αυτό εδώ το αποτέλεσμα. Αλλά ο παίχτης μας, δείτε το απλά, κοιτάξτε, δείτε τι πράγματα είναι αυτά. Λοιπόν, βάζουμε εδώ ένα if one punch και τώρα boom. Γιατί εδώ θα να δούμε. Ναι, δουλεύει. Ωραία, ωραία, ωραία. Τέλεια. Δουλεύει. Οκ. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε το part 2. Και ναι, έχετε part 3 σήμερα. Για να δείτε πως φτιάχνουμε το part 3, πατήστε ένα like και ένα subscribe. Και θα έρχεται σύντομα. Και εμείς θα λέμε σε ένα επόμενο scratch βίντεο. Bye!